Αθότητα. Επαφή. Ανάγκη για επαφή. Χαρά χωρίς συνοχές. Έκφραση. Ελευθερία. Επικοινωνία. Μια φορά και ένα καιρό και κάθε φορά και κάθε καιρό ο άνθρωπος γεννιέται με αυτές τις ποιότητες, ελεύθερος, με ανάγκη για επαφή και έκφραση. Μεγαλώνοντας αυτός ο άνθρωπος, σαν αυτές οι αλήθειες αρχίσουν να πάνε λίγο πιο έτσι μακριά, να είναι ξεχασμένες, κρυμμένες, αλλά ευτυχώς όχι τόσο ώστε να τις έχουμε χάσει. Χρειάζεται και αρκεί να το θυμόμαστε, έτσι να το συνειδητοποιήσουμε και να το ξυπνήσουμε. Γιατί οι άνθρωποι, όπως και κάθε πλάσμα της φύσης, αυτό που χρειαζόμαστε για να νιώσουμε αρμονία με τη ζωή μας, είναι μέσα μας. Γι' αυτό, ελάτε, σηκωθείτε λίγο απάνω, να κάνουμε μια συμβολική άσκηση. Ελάτε, δεν πονάει. Ελάτε. Ευχαριστώ. Ορίστε, και εγώ το ίδιο. Λοιπόν, θα ακούσουμε μια μουσική και θα ξυπνήσουμε το σώμα μας, το κάθε μέλος, σιγά-σιγά. Μπας και αυτές οι αλήθειες αρχίσονται και εμφανίζονται. Πάμε. Σε όλο το σώμα. Δεν χρειάζεται να με κοιτάτε, ο καθένας με το σώμα του. Παντού. Για να δούμε. Αυτή η ελευθερία, αυτή η έκφραση, αυτή η αθότητα. Κάπως εδώ είναι μέσα, πρέπει να εμφανίζεται. Ωραία, ναι. Παντού, σε όλο το σώμα. Και έτσι όπως ξυπνάμε το σώμα μας, τι να το κάνουμε μόνο για μας? Για να δούμε, μπορούμε να ξυπνήσουμε το σώμα του άλλου? Οπότε κάνουμε, κοιτάξτε, κάνουμε και σε μένα και στον άλλον. Και σε μένα και στον άλλον, ναι. Και σε μένα και στον άλλον. Και σε μένα και λίγο πιο πέρα. Ναι, και λίγο μπροστά. Ναι, και για να δώσουμε έτσι μια ένεση με πιο πολύ ξυπνήματος θα κάνουμε. Κοιτάξτε, και σε μένα και στον άλλον, και σε μένα και στον άλλον. Πάμε, και σε μένα και στον άλλον, και σε μένα και στον άλλον, και σε μένα και στο σύμπαν, και σε μένα και παντού, και σε μένα. Πολύ ωραία. Μπράβο. Είμαστε λίγο πιο ξύπνοι. Πάμε ρυθμικά στο κάθισμά μας. Συνεχίζουμε στο διάλειμμα. Καθίστε. Ωραία. Φεύγει η μουσική σιγά-σιγά. Πολύ ωραία. Λίγο πιο ξύπνοι, δεν είμαστε? Λοιπόν, έφερα αυτό το σποράκι γιατί είναι κάτι που κάθε φορά που το συνειδητοποιώ με συγκινεί πολύ. Εδώ μέσα υπάρχουν όλες τις πληροφορίες για τη ζωή του. Τι ρίζες θα βγάλει, τι είδος δέντρο φυτός θα εξελιχθεί, τα λουλούδια του. Αυτό θα συμβεί σίγουρα? Δεν το ξέρουμε. Θα εξαρτηθεί από πολλές συνθήκες, όπως και σε εμάς. Γι' αυτό και σήμερα θα ήθελα να σας πω για μια πολύ σπουδαία συνθήκη στη ζωή μας και είναι τι προσφέρει να εκφραζόμαστε με το σώμα μας και πώς αυτό μπορεί να μας πάει σε ένα ταξίδι που δεν τελειώνει ποτέ και πολύ ουσιαστικό προς τον εαυτό μας. Όταν αρχίσουμε και γνωρίσουμε το σώμα και τρέμουμε όπως εγώ τώρα, μπορεί αυτό να πυροδοτεί έτσι, ένα τεράστιο συντριβάνι, γιατί αναβλύζουν πολλά και διαφορετικά συναισθήματα, σκέψεις, γεύσεις, εικόνες και όλα αυτά μας βοηθούν να γνωρίσουμε και άλλα κομμάτια της ψυχής μας. Τώρα, η σωματική έκφραση ως μάθημα, σαν φιλοσοφία, σαν πρακτική, είναι σαν ένα σπίτι που στεγάζει την οικογένεια των συν. Γιατί με το σώμα μου συνυπάρχω, συναναστρέφομαι, συνεργάζομαι με μένα και με τους άλλους. Όταν συμμετέχουμε σε ασκήσεις βιωματικές, πέρα από αυτό που ζούμε εκείνη τη στιγμή, μπορεί να μας αφήνουν πολλές πληροφορίες για τον εαυτό μας, για τη ζωή μας. Για παράδειγμα, ο τρόπος που εμπιστεύομαι ή όχι σε μια άσκηση μπορεί να μου θυμίσει ή να μου μυρίζει κάτι που κάνω και έξω από την άσκηση. Ή σε σχέση με τα εξωτερικά ερεθίσματα, αν τα αντιλαμβάνομαι, πώς τα δέχομαι, τα όρια. Αλλά εκείνα που θα μας φέρουν τις πιο δυνατές πληροφορίες είναι τα δύο κύρια πιάτα που έχουμε στη σωματική έκφραση, που είναι η ομάδα και η σωματική επαφή.
Η ομάδα είναι φροντίδα, είναι μοίρασμα, είναι δύναμη, είναι ενθάρρυνση, είναι και καθρέφτης. Αυτό δεν είναι πάντα εύκολο, δεν είναι πάντα έτοιμη να δω πώς με βλέπουν οι άλλοι, αλλά σίγουρα είναι ένα πολύ σπουδαίο, έτσι, είναι σημαντικό, είναι στην πραγματικότητα. Όπως λέει μία πολύ αγαπημένη μαθήτριά μου, που όλο μιλάει με εικόνες, η ομάδα είναι σαν ένα μεγάλο βαρέλι με σταφύλια από διαφορετικά κτήματα. Οι ανταλλαγή προκαλούν ζυμώσεις που μοιάζουν με την ουσία της ζωής. Μπορεί να ακούγεται αυτό υπερβολικό πολύ, αλλά είναι λίγο. Τώρα, η σωματική επαφή το ξέρουμε όλοι. Είναι από τις πρώτες ανάγκες, τις βασικές ανάγκες του ανθρώπου, γιατί μεταφέρει μία μοναδική ενέργεια. Γιατί είναι άλλα τα μηνύματα που δίνουμε όταν υπάρχει και όταν δεν υπάρχει σωματική επαφή. Είναι άλλη η επικοινωνία. Θυμάμαι πολλές φορές μία κομμότρια που με βλέπει, μου λέει «Για δείξε μου πώς λούσες, Και κάνω εγώ. Γρήγορα. Και λέει «No, ¿por qué? Γιατί να το κάνεις έτσι, γιατί να μην είναι αυτό ένα δώρο για τον εαυτό σου, γιατί να είναι κάτι πρόχειρο». Βέβαια στην Αργεντινή και στα περίπτερα μας λέει «Ούπα!» Ναι, έχει κίνηση η σωματική έκφραση. Και στα περίπτερα μας λένε «Εδώ είναι καλά». Ωραίο, δεν είναι? Και στα περίπτερα μας λένε έτσι πράγματα. Η κοπέλα εδώ με περιμένει, συγγνώμη. Μας λένε και πολλές συμβουλές, αλλά αυτό είναι από άλλο παραμύθι. Οπότε, μίας και το φέρνει συζήτηση, αυτή η ζεστασιά που δίνει η σωματική επαφή, που είναι το πιο σπουδαίο που έχει η σωματική επαφή, τη δίνουμε στον εαυτό μας. Να δοκιμάσουμε λίγο να κάνουμε κι εμείς ένα μασάζ, έτσι όπως... Το είπα για την κομμότρια της Αργεντινής, ναι, το είπα, είναι λίγο. Λοιπόν, για πάμε, να κάνουμε έτσι ένα μασάζ. Ναι, να δώσουμε χρόνο, να δώσουμε αυτή τη ζεστασιά στον εαυτό μας. Αυτό να πάει και λίγο στη πλάτη. Εκεί αν ακούμε γουρούκου τσουκου από το σκληρό που είναι κανονικό. Και μιας και κάνουμε αυτό, δεν κάνουμε ένα τέντομα. Για ελάτε. Έτσι με φωνή καλά να το ευχαριστηθούμε. Για ελάτε. Δεν ακούω. Καλύτερα, δεν είναι? Ωραία. Τώρα, εκφραζόμαστε αρκετά με το σώμα μας. Εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Όχι και τόσο, Τα πράγματα αλλάζουν σιγά-σιγά. Όταν πρώτο ήρθα στην Ελλάδα, 30 χρόνια πριν, και έλεγα για την σωματική έκφραση, με κοιτάγανε. Και λέγανε σαν, «Για, συνέχισε». Όλο και πιο πολύ ακούμε για τη σημασία του σώματος, την έκφραση, το συναίσθημα, αλλά η εστίαση παραμένει στο λογικό, στη λογική πλευρά. Γιατί θεωρείται ότι είναι πιο χρήσιμο, ξεχνώντας, αγνοώντας την φυσιολογική του σώματος και τη σοφία του. Έχω ακούσει να λένε «Μα τόσο έξυπνο κορίτσι, μόνο χορός θα κάνει». Ναι, και η ειρωνία ποια είναι, ότι όταν δίνεις σημασία στο σώμα, όταν το ακούς τα μηνύματα που σου δίνει το σώμα, και τα υπόλοιπα υποφελούνται. Το νοητικό τομέα κερδίσει από αυτό. Το έχουμε δει όλοι αυτό. Πώς μετά από ένα περπάτημα, από ένα... Είμαι εγώ που κάνω το θόρυβο. Ούψ. Από τι? Α, έχω μαράκες και δεν το ήξερα. Λοιπόν, τώρα καλύτερα. Α, γράσιες. Δεν μου το είπατε τόση ώρα. Λοιπόν, μετά έλεγα από ένα περπάτημα, από ένα μπάνιο, από ένα τρέξιμο, από ένα λούσιμο, καλή ώρα. Δεν νιώσουμε καλύτερα. Δεν νιώσουμε σαν να είναι όλα τα πράγματα πιο τακτοποιημένα μέσα μας. Δεν είμαστε αυτό που σκεφτόμαστε και μόνο. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό συμβαίνει επειδή πέρα από την εκτόνωση, το σώμα είναι ένα πάρα πολύ σπουδαίο μέσο που εκφράσει τη ψυχή μας. Τώρα, να δούμε ο ρόλος του ενήλικα σε όλα αυτά. Ποια είναι η θέση του όταν πρόκειται να μεγαλώνει, να ανατρέφει ένα παιδί, είτε στο σπίτι, είτε στην εκπαίδευση. Εδώ συναντιόμαστε με ένα, θα το έλεγα, ένα δύσκολο παζάρι, γιατί είναι τα όρια. Και δεν εννοώ τα όρια που βάζουμε ή δεν βάζουμε στα παιδιά μας. Αυτό θα ήταν τα εύκολα, σε σχέση με τα άλλα όρια, τους περιορισμούς μας, σαν ενήλικες.
από τον τρόπο που μεγαλώσαμε, από αυτά που ζήσαμε, από αυτά που δεν ζήσαμε. Οπότε αυτό μας δίνει μια μεγάλη ανασφάλεια, γιατί ξαφνικά έγινα μαμά, ξαφνικά έγινα δασκάλα. Όσο και να είχα διαβάσει, όσο και να έχω ακούσει, όσο και να έχω ετοιμαστεί γι' αυτό, υπάρχει κάποια στιγμή που είναι η αλήθεια. Οπότε αυτή η ανασφάλεια μερικές φορές μας κάνει να χάνουμε λίγο το δρόμο. Τι εννοώ? Ή με τα παιδιά μας, ας πούμε, στο σπίτι, ή επαναλαμβάνουμε έτσι πώς μας μεγαλώσανε, το μοντέλο που ξέρουμε, αυτό ξέρετε, αυτό εμπιστεύεστε, δεν είναι τυχαίο αυτό το σλόγαν, ή πάμε να κάνουμε το αντίθετο. Δηλαδή, μεγάλωσα με σφιχτά τα πράγματα, χύμα, εγώ θα είμαι χύμα με τα παιδιά μου. Ή μου επιβάλλανε πολλά, εγώ θα ρωτήσω τα πάντα στο παιδί μου, μη τυχόν να το καταπιέσω. Κρυώνουμε, αλλά θα του ρωτήσω, μπορώ να σου βάλω το παλτουδάκι, να μην είμαι άδικη. Ή το άλλο, που δεν έχει πλάκα καθόλου, είναι σαν μάστιγα της εποχής, θα έλεγα, ό,τι δεν είχα εγώ, σαν παιδί, θα τα δώσω στο παιδί μου. Μη του λείπει τίποτα. Το δίνω δεδομένο ότι αυτό είναι, πάλι, αυτό είναι καλό για το παιδί μου, έτσι, επειδή δεν το είχα εγώ. Και σε αυτό να μην του λείπει τίποτα, εκεί αρχίζει και να του λείπει η παρουσία μου. Αρχίζει να του λείπει και η όρεξη να κάνει πράγματα. Οπότε αυτό δεν έχει ισορροπία, γιατί για να του δώσω ό,τι του έλειπε, ό,τι έλειπε σε μένα και για να μην του λείπει, άρχισε και λείπω εγώ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το δούμε, γιατί νομίζω ότι αναγνωρίσουμε λίγο αυτό που... δεν θέλουμε να δώσουμε τα όλα, να μην του λείπει τίποτα. Στην εκπαίδευση τώρα, περίπου τα ίδια τους περιορισμούς. Έχω πολλά παραδείγματα, αλλά μιας και είμαι εγώ εδώ, να πω και για μένα. Στην αρχή, πριν να γίνω δασκάλα, δηλαδή δεν είχα εμπειρία, ετοιμάζοντας ασκήσεις επικοινωνίας, είχα μία συγκεκριμένη εικόνα, να είναι όλοι ευτυχισμένοι, σαν και εμένα. Αλλιώς, απαγοήτευση. Ή το άλλο, αν κάποιος έφευγε από το μάθημα στη μέση της χρονιάς, δράμα, mea culpa. Έφυγε επειδή εγώ δεν ήμουν καλή δασκάλα, επειδή το μάθημα δεν ήταν καταπληκτικό. Το ότι διορίστηκε και πήγε σε άλλη πόλη, εντάξει, δεν ήταν δικαιολογία αυτή, έπρεπε να μείνει μαζί μου. Οπότε, όλα αυτά με την ευθύνη μας κάνει να είμαστε λίγο άκαμπτοι. Και η ιστορία δεν είναι να αλλάζω, να γίνω άλλη, αλλά μπορώ να μάθω με αυτή την ακαμψία, να γίνω πιο ευέλικτη, να δω ποιες είναι οι στάσεις που παίρνουμε με τα παιδιά μας. Υπάρχει μια στάση που τη ξέρουμε πολύ, που είναι η απέναντι. Να φας με τις εντολές, έτσι, να φας, να κοιμηθείς, να ξυπνήσεις, να διαβάσεις. Ή να είμαι μπροστά, κάτσε, θα σε προστατεύω, πάμε από εκεί, αυτό είναι καλό, πάμε. Αυτό, κακό, δεν πάμε. Αυτό, δεν ξέρω τι είναι, οπότε άστο. Ή από πίσω. Λοιπόν, πήγαινε, αλλά πρόσεχε. Εντάξει, θα το χάσεις, θα πέσεις. Δεν σου το είπα. Και αυτό που χρειάζεται, ίσως, είναι αυτή η στάση από δίπλα, συνεχίζω. Γιατί δίπλα μπορούμε να πορευόμαστε μαζί, να έχουμε πιο πολύ επαφή με το εδώ και τώρα. Δεν λέω να έχουμε τις ίδιες ευθύνες, δεν λέω αυτό. Αλλά αν κάνουμε έτσι λίγο χώρο μέσα σε όλα αυτά που ξέρουμε, αν παρατηρούμε με πιο πολύ καρδιά, θα μπορούσαμε να δούμε ότι σε κάτι εμείς οι μεγάλοι δεν έχουμε και τόση εμπειρία στην πρακτική του εδώ και τώρα. Είναι κάτι που και σε αυτό τα παιδιά μπορεί να μας το διδάσκουν. Τα παιδιά είναι δάσκαλοι για όλα, αλλά ειδικά σε αυτό. Και αν γονείς και εκπαιδευτικοί συνεχίσουμε την εκπαίδευσή μας σαν άνθρωποι, πέρα από το ρόλο μας, θα μπορούσαμε αυτή την ευθύνη να την αγκαλιάσουμε πιο πολύ, να έχει ανάσες, να έχει απόλαυση. Θα ήθελα, για να ολοκληρώσω αυτό το θέμα, να σκεφτούμε λίγο τι είναι αυτά που θέλουμε να δώσουμε στα παιδιά μας. Σκεφτείτε λίγο. Δεν λέω συγκεκριμένα, αλλά έτσι το συναίσθημα, η γεύση από αυτό. Αυτό που σκεφτήκαμε, τα έχουμε λίγο. Πόκερ, δεν βλέπω αντίδραση. Hello! Σκεφτήκαμε, gracias, ναι. Λοιπόν, αυτό που σκεφτήκαμε, για να το βάλουμε λίγο εδώ στα χέρια, συμβολικά. Και με τη μουσική που θα ακούσουμε, ακούσουμε.
Ναι, θα αφήσουμε τη μουσική να οδηγούν τα χέρια μας, φτιάχνοντας το χορό της προσφοράς μας. Και τα χέρια ταξιδεύουν με τη μουσική και πάνε εμπρός, πίσω, δεξιά, αριστερά. Για πάμε. Όλο και κάτι δεν έχουμε να δώσουμε. Όλο και κάποιο παιδί δεν ξέρουμε. Ναι. Και αυτή η προσφορά μπορεί να πάει και πιο πέρα από τα παιδιά μας. Σε κάποιο άλλο παιδί που να το έχει ανάγκη. Σιγά σιγά ολοκληρώνουμε. Φεύγει η μουσική σιγά σιγά. Γιατί ούτως ή άλλως αυτός ο χορός θα συνεχίσει μια ζωή. Τώρα θα ήθελα να σας πω κάτι που είναι πολύ σημαντικό για μένα, που είναι ο ρόλος που έχει η σωματική έκφραση στα παιδιά. Ο σκοπός της είναι να προσφέρει στο παιδί ένα πλαίσιο, ώστε να μην μπορεί να ξεχάσει για κανένα λόγο το πλούτο που του αντιστοιχεί σαν δημιουργικό που είναι. Και αυτό περνώντας από τα στάδια, να γνωρίσει, να παίζει, να απολαμβάνει, να δημιουργεί, να επικοινωνεί με το σώμα του. Και γιατί? Γιατί το σώμα του είναι το πρώτο άμεσο εργαλείο που έχει ένα παιδί. Με το σώμα του είναι που θα κουνιέται, θα κινείται, θα γνωρίσει το κόσμο με τις αισθήσεις του. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο για ένα πολύ απλό λόγο. Το σώμα μόνο αλήθειες μπορεί να πει. Οπότε όταν ένα παιδί αρχίσει να γνωρίσει το σώμα του, μαθαίνει επίσης να το αγαπάει, να το νιώθει, να μην το ζει σαν ντροπή, αλλά να το σέβεται. Πόσοι από εμάς μπορούμε να πούμε ότι έχουμε αυτή την εμπειρία και πώς αρχίσει να δρέπομαι το σώμα και μετά δρέπομαι τι σκέφτομαι, δρέπομαι τη σκέψη μου, τα όνειρά μου, δρέπομαι που υπάρχω. Οπότε είναι πολύ σημαντικό τις βάσεις που θέτουμε από την αρχή. Θα ήθελα να σας διαβάσω κάτι που λένε τα παιδιά από το Σφουρφουρά που κάνουν σωματική έκφραση, που είναι 6 και 7 χρονών. Λέει, έτσι για να έχετε μια εικόνα και από τα παιδιά κατευθείαν. Μπορείς να κάνεις πράγματα μόνος σου, αλλά είναι πιο ωραία όταν χορεύεις με παρέα. Είναι πιο ασφαλές. Είδα όνειρο, ναι, γιατί είχε κοιμηθεί, είδα όνειρο πως ήμουν ταξίδι με ένα αυτοκίνητο από σοκολάτα. Μου άρεσε να είμαι μέσα σε μία βουρβουλίστρα, γιατί χόρευα, δεν πήγαινα παντού και είχα συγκεκριμένα όρια. Παιδί. Όταν χόρευα μαζί της, ήταν σαν να μιλάνε τα σώματά μας. Και το τελευταίο, ήμουν στο βυθό και χάιδευα τα ψάρια. Όταν ένα παιδί, φανταστείτε ένα παιδί που τελειώνει το νηπιαγωγείο και νιώσει έτσι πολύ περηφάνεια και αυτοπεποίθηση για αυτά που έχει καταφέρει στα πρώτα του χρόνια. Πολύ πιθανόν να πάει στο σχολείο με περισσότερη απόλαυση και σιγουριά στον εαυτό του. Όταν ένα παιδί αναπτύσσει με πληρότητα όλες τις αισθήσεις του, μπορεί να διευρύνει την αντίληψή του. Όταν έχει μία ορθή αντίληψη, μπορεί να φτιάχνει καθαρές εικόνες. Και είναι πάνω σε μία καθαρή εικόνα που βασίζεται μία γλώσσα επικοινωνίας, είτε λεκτική είτε σωματική, που θα είναι πλούσια και με ακρίβεια. Έτσι, αυτό το παιδί θα μπορεί να απολαμβάνει, θα μπορεί να έχει έτσι μια υγιή σε σχέση με τον εαυτό του και με τους άλλους. Και θα μπορεί να απολαμβάνει και να τιμάει την τεράστια πρίκα που του χάρισε η ζωή. Οπότε τελειώνοντας, θα ήθελα να, έτσι κλείσοντας, να κλείνουμε κι εμείς τα μάτια μας, έλατε λίγο, το τελευταίο, και ακούγοντας, για να δω, κλείσατε όλοι, ναι. Ακούγοντας την αναπνοή μας, να αφουγκραζόμαστε, να έχουμε επαφή με ό,τι νιώθουμε εμείς σαν την πρίκα μας. Σιγά σιγά ανοίγουμε τα μάτια μας
Και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.